4 πόντες πρώτα θα προσπαθήσει ο μικρός Χριστοφορίδης και μετά να πάει για την καράμπολα. Ναι. Είδαμε που ζήτησα και συγγνώμη, γιατί ήταν λίγο τυχερή η προσπάθεια. Σωστός. Το κάνουν όλοι αυτό έτσι. Το μπιλιάρδο έχει το δικό του κώδικα. Γενικά δεν... Σπάνια μάλλον έχει. Σπάνια θα δούμε κάτι παίχτη να μην συμπεριφέρεται ευγενικά προς τον αντίπαλό του. Νάτος ο μικρός, 3-2. Και νομίζω ότι είναι και σε καλό σημείο τώρα να κάνει και το 3-3. Ναι, θέλει λίγο να την προσέξει την καραμπόλα αυτή, αλλά γενικά είναι μια από αυτές που λέμε κλασική. Τη λέμε ακορντεόν στη γλώσσα μας, γιατί η μπάλα πηγαίνει από μεγάλη σπόντα σε μεγάλη και μετά στη μικρή εδώ. Και Νάτος, ναι, σωστά. 3 καραμπόλες σερί. 3-3 για τον μικρό. Στο δεύτερο σετ. Το πρώτο το έχει πάρει ο Ζανέτη. Πήρε και τα πάνω του Ανίκου Χριστοφορίδης και σκέφτεται πώς θα την παίξει. Την στεκιά της συγκεκριμένη. Είναι ενδιαφέρον να δούμε αν θα έχει την ωριμότητα που δείχνει να την έχει. Δηλαδή δείχνει να επιλέξει να παίξει από την κίτρινη, σπόντα βέβαια και μετά την κίτρινη, ώστε να προσπαθήσει να φέρει και δύσκολη φάση για τον Ζανέτη αν η προσπάθειά του δεν είναι πετυχημένη. Είναι άλλη μια μπρικόλα όπως λέμε αυτή. Θα προσπαθήσει να πετύχει τη μικρή σπόντα, μετά τη μεγάλη, μετά την κίτρινη και να έρθει προς την κόκκινη ζητώντας άλλη μια σπόντα. Δεν την πέτυχε όμως και δεν πέτυχε και την άμυνα. Πολύ. Ήθελε λίγο να οδηγήσει πιο πάνω την μπάλα του. Νίκος Χριστοφορίδης στο 3-3 στο δεύτερο σετ, Πανελλήνιο και τριεθνές τουρνουά μπιλιάρδου στην Σαλαμίνα. Νάτος ο μικρός, αλλά... Όχι. Τι όχι. Ήταν πολύ καλή προσπάθεια. Για να δούμε. Πάρα πολύ.